σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαστε πάλι σήμερα εδώ για να φτιάξουμε άλλη μία συνταγή. Σήμερα θα φτιάξουμε χοιρινό καρέ ψητό στη σούβλα με τραγανή πέτσα. Τι είναι όμως το καρέ? Το καρέ, το κρέας ή μπριζολάκι αλλιώς, είναι, το έχω εδώ, κοιτάξτε πώς είναι. Είναι ένα κομμάτι από τη σπάλα του χοιρινού. Είναι ενωμένες μπριζόλες. Το χοιρινό καρέ στη σούβλα γίνεται πολύ μαλακό και αποκτά ιδιαίτερη γεύση. Αξίζει να το δοκιμάσετε. Το κρέας μας είναι 3 κιλά. Ουσιαστικά, αν μετρήσουμε και εδώ τα κοκαλάκια, είναι 6. Βγαίνουν 6 μπριζόλες από 3 κιλά. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να πάρουμε ένα χαρτί κουζίνας και να στεγνώσουμε πολύ καλά το κρέας μας. Θα πάρετε έτσι εδώ, σε όλη την επιφάνεια, θα το σκουπίσετε πολύ καλά, να στεγνώσει. Ωραία. Θα το αφήσουμε λίγο στην άκρη για να φέρουμε λίγο 1 λεπτό εδώ, να φέρουμε το γουδί μας. Έχω εγώ εδώ ένα ελαφρύ σκεύος, πάρα πολύ βαρύ. Λοιπόν, έχουμε αλάτι χοντρό και κόκκους πιπέρι. Ρίχνουμε 2 κουταλάκια του γλυκού τουλάχιστον αλάτι χοντρό, μερικούς κόκκους χοντρό πιπέρι. Αφήνουμε εδώ και αρχίζουμε να τα αλέθουμε. Είναι έτοιμο, έχει αναμειχθεί πάρα πολύ καλά, το αφήνουμε στην άκρη. Να φέρουμε το κρέας μας. Ορίστε. Πρώτα θα χαράξουμε την πέτσα και μετά θα βάλουμε τα μπαχαρικά μας. Μη σας τρομάζει ότι έχει παχιά στρώση λίπους στο κρέας μας. Αυτό θα μας βοηθήσει να μην στεγνώσει στο ψήσιμο. Για να κόψουμε την πέτσα μας χρειαζόμαστε ένα πάρα πολύ καλό μαχαίρι, κοφτερό μαχαίρι. Το πάχος που θα κόψουμε την πέτσα μας θα είναι όσο το λίπος. Η απόσταση μεταξύ τους θα είναι 1 δάχτυλο. Ξεκινάμε να κόβουμε. Έτσι, να ανοίξει, να χαράξει μέσα. Ωραία, το έχουμε χαράξει πάρα πολύ καλά και τώρα, έτσι πως είναι, θα πάρουμε το αλάτι με το πιπέρι, το βάλουμε στο χέρι μας και θα βάλουμε σε όλη την επιφάνεια του καρέ και εδώ να μπουνε στη σχισμή, γι' αυτό το κόψαμε κιόλας, τα μπαχαρικά να μπουν εδώ ανάμεσα. Κάντε του ένα απαλό μασαζάκι και θέλουμε από όλες τις πλευρές να μπουν τα μπαχαρικά. Μην κάνετε οικονομία στα μπαχαρικά, βάλτε αρκετό μείγμα. Όπα, μας φύγει και το κρέας. Βάζουμε και από την τελευταία μεριά, εδώ. Είναι έτοιμο. Πάμε να φέρουμε τη σούβλα, να το σουβλήσουμε. Έχουμε εδώ τη σούβλα μας. Θα σουβλήσουμε το καρέ μας με τη σούβλα που σουβλήσουμε το Πάσχα, το κοκορέτσι μας, με τη λεπτή τη σούβλα. Τρυπάμε το καρέ μας στο πιο χοντρό σημείο του, κάπου εδώ. Όπα, πέρασε. Ωραία. Το φέρνουμε τώρα εδώ και το τρυπάμε εδώ έτσι, να στερεωθεί καλά. Ωραία, κοιτάξτε. Πολύ ωραία. Βάζουμε και το άλλο άκρο. Το τρυπάμε και αυτό. Το σφίγγουμε. Κοιτάξτε. Και είμαστε έτοιμοι για τη σούβλα. Είμαστε εδώ στη ψισταριά μας, έχουμε ανάψει τα κάρβουνά μας, είναι έτοιμα, έχουν ασπρίσει από πάνω και τώρα θα σας δείξω κάτι ακόμα. Παίρνουμε στάχτη με το φτιαράκι μας και ρίχνουμε πάνω από τα κάρβουνα, έτσι.
Με αυτόν τον τρόπο τα κάρβουνά μας θα κρατήσουν περισσότερη ώρα και ελέγχουμε καλύτερα τη θερμοκρασία τους. Ρίξτε έτσι αρκετό. Και εδώ πέρα. Και είμαστε έτοιμοι να φέρουμε τη σούβλα μας. Έχουμε έτοιμο το καρέ μας και πάμε να το ψήσουμε. Το τοποθετούμε και έτοιμο. Θα το κλείσω λίγο για να σας πω πρώτα. Το ψήσιμο θα διαρκέσει 2,5 με 3 ώρες. Θέλουμε εσωτερική θερμοκρασία του καρέ να είναι 68 με 70 βαθμούς. Έχει περάσει 1 ώρα, το κρέας μας έχει ψηθεί, αν δείτε εδώ έχει κάνει ήδη φουσκάλες η πέτσα και τώρα θα το σταματήσουμε. Έχουμε ένα θερμόμετρο για κρέατα και θέλουμε να δούμε τη θερμοκρασία εσωτερικά. Η εσωτερική θερμοκρασία του είναι 20 βαθμούς όπως είδατε, έχουμε ακόμα μέλλον. Έχουν περάσει 2 ώρες και το κρέας μας έχει φτάσει στους 50 βαθμούς. Κοιτάξτε πώς έχει γίνει, κοιτάξτε και την πέτσα του. Το κρέας μας έχει φτάσει 68 βαθμούς, φαίνεται λουκούμι, είναι έτοιμο και πάμε να το βγάλουμε. Θα το αφήσουμε 20 λεπτά να ξεκουραστεί και μετά θα το δοκιμάσουμε. Αφήσαμε το κρέας μας, έχει ξεκουραστεί και πάμε να το ανοίξουμε, να το δούμε και να το δοκιμάσουμε φυσικά. Τα ζουμάκια που βλέπετε εδώ είναι φυσιολογικά, με ένα πανάκι τώρα γιατί μάλλον θα καίει, να κόψουμε. Παίρνουμε και το μπαλταδάκι. Ωραία, με το μπαλταδάκι, καλή δουλειά κάναμε. Παιδιά, κοιτάξτε με πω τα ζουμάκια πώς έχουν και κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε τα ζουμιά πώς τρέχουν. Θα το δοκιμάσουμε, να πάρω το άλλο μαχαιράκι να κόψω ένα κομματάκι. Κοιτάξτε εδώ, ακούτε, θα φέρω και το μικρόφωνο εδώ κοντά, η πέτσα. Να δοκιμάσουμε. Παιδιά, λιώνει στο στόμα, είναι ζουμερό, πραγματικά από μέσα. Να δοκιμάσουμε, αυτή είναι η πέτσα. Όπως το λέει η κόρη μου, πατατάκι. Εντάξει, είναι πεντανόστιμο, είναι φανταστικό, είναι πάρα πολύ γευστικό. Αξίζει να το δοκιμάσετε, πραγματικά αξίζει να κάνετε αυτή την προσπάθεια, να το δοκιμάσετε κι εσείς στο σπίτι σας. Αυτή ήταν η συνταγή μου, εύχομαι να σας άρεσε, να κάνετε ένα like, ένα sub στο κανάλι μου, να πατήσετε και το κουδουνάκι μου, αν θέλετε να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις για να βλέπετε όλες αυτές τις ωραίες συνταγές που φτιάχνουμε. Τα λέμε σε μια επόμενη συνταγή, να είστε καλά, να περνάτε καλά, να είστε καλά φίλοι μου, γεια σας, γεια σας!